Κλινική παρουσίαση για τη χρήση οζονισμένου ελαιόλαδου σε στοματικές βλάβες. Η παρουσίαση πραγματοποιήθηκε από την καθηγήτρια Εμιλία Λεβέσκα Στεφάνοφσκα στην Κλινική Νοσημάτων Στόματος και Περιοδοντίου. Παρακολουθήθηκαν αυθώδεις, ερπιτικές και τραυματικές βλάβες της στοματικής κοιλότητας. Η παρακολούθηση περιλάμβανε 30 αυθώδεις βλάβες, 8 ερπιτικές αλλοιώσεις και 2 τραυματικές βλάβες. Οι βλάβες καταγράφηκαν φωτογραφικά και αξιολογήθηκαν ως προς τον πόνο και την πορεία επούλωσης. Η παρουσίαση κατέγραψε σχετικά γρήγορη επιθυλιοποίηση και μείωση του πόνου σε σύντομο χρονικό διάστημα. Το οζονισμένο ελαιόλαδο δρά μέσω ενεργού οξυγόνου και μηχανισμών που σχετίζονται με τη μικροβιακή ισορροπία και την υποστήριξη των ιστών. Ozone Gold. Οζονισμένο ελαιόλαδο ψυχρής έκθλιψης, 80 mg ενεργού όζοντος. Η κλινική παρουσίαση πραγματοποιήθηκε με χρήση του συγκεκριμένου προϊόντος σε περιστατικά στοματικών βλαβών, με παρακολούθηση της πορείας επούλωσης και αξιολόγηση πόνου μέσω κλίμακας VAS. Ozone Gold Lab, κλινικές παρουσιάσεις και επιστημονικές εφαρμογές. Από την έρευνα στην εφαρμογή.